Δεν θέλω να της το σηκώσω. Θα το σηκώσει μόνη της. Βγήκε. Βγαίνει τώρα. Δεν βλέπεις. Ναι, Φωτούλα. Να το. Μπαμπά, το βλέπεις τον πισινό της που φουσκώνει. Να το. Σήκωσε το πόδι. Σήκωσε το πόδι. Σήκωσε το πόδι της. Δεν μου θέλει. Γιώργο. Γιώργο. Αυτό είναι νεκρό. Όχι. Το ζωντανό είναι. Να. Και πώς είναι έτσι. Γιατί τα άλλα πώς ήταν. Δεν μου φαίνεται το ίδιο με τα άλλα. Έλα. Δεν ήταν το ίδιο με τα άλλα, Γιώργο, έλα. Το ξεκυλιάζει. Όχι ρε παιδί, το σάκο τρώει. Έλα, Φωτούλα, είχε κατέβα 100. Φωτούλα. Πήγαινε. Φύγε εδώ από το φως. Πήγαινε να ανάψει το φως στο παχύκο μπάσου, έλα. Είναι ψόφιο. Είναι ψόφιο. Μπα, όχι. Ναι. Το σάκο του άδειασε. Ζει. Φρικοτσίλι. Αυτό μετά πάει για πέταμα. Έξω βγήκε, εντάξει. Πάλι καλά. Ωστόσο βλέπω το τέτοιο, βλέπω να πετάγεται κάτι και λέω όχ, πάει σπλήνα. Μα άστο λίγο. Εγώ νόμιζα ήταν ψόφιο. Το σάκο του τρώει, ναι. Ναι, όμως δεν έκανε έτσι με τα άλλα. Ναι, τα άλλα ήταν... Δες. Τι είναι αυτά. Εκεί που Πλακούντας είναι είναι. ο πλακούντας, εκεί που ήταν στερεωμένα, εντάξει. Δεν έχει άλλα. Κοίτα πόσο ωραία το γλύφι το καθαρίζει. Μπαμπά, με κοροϊδεύεις, δες πως είναι. Μελάνι έχει βγάλει. Πάει και ο παλιός λόρος. Τώρα πάλι. Αυτό δεν μου φαίνεται καλά εμένα. Μια χαρά είναι. Το ρίτσι αγόρι. Όχι, το πώς θα δεις εσύ άμα είναι κορίτσι αγόρι τώρα. Έκλαψε. Να ανοίξετε ρε παιδιά για τον αδερφό σας. Πώς θα... Λέτε να έχει κι άλλα. Ξέρεις τώρα πόσες μέρες θα είναι Δεν έτσι. νομίζω, Τρία αδερφάκια. Είμαστε 4 δυνάμεις. Με κάθε κονταγιά. Ωστόσο σήμερα είχαμε πρώτη ώρα ιστορία και μας έκανε μία καμπύλη και έγραφε διάφορες ημερομηνίες, χρονολογίες γενικά. Το είχε σου λήξει, του κάγιο. Ναι, το πρώτο έπρεπε να δεις. Το πρώτο δεν ήξερε κιόλας, μιλάμε... Το είχε... Πήγαινε βόλτα στο κρεβάτι και το έσαιρνε από πίσω. Όχι! Και μετά θα γλύφει εσένα. Η μαμά κουνάει το χέρι να ξεβρόμπηξει. Μαντάλια, τι στο καλό κάνεις. Λύφεται. Να σας πω την αλήθεια, νόμιζα ότι αυτό θα ήταν ψόφιο. Μα πώς βγήκε έτσι. Βασικά έτσι ήταν μες στην κοιλιά της. Όλα. Μέσα στο σάκο. Όλα έτσι ήταν. Απλώς τα άλλα βγήκε Η Ντάλια σάκες. σαν να ξετύλιγε δώρο ήταν.
τώρα θα σηκωθεί η Ντάλια και θα είναι μαύρη. Όχι, θα γίνεις γιαγιάκα. Βασικά, έχεις γίνει γιαγιάκα. Είτε το. Όλα την ίδια μουρή έχουν όταν γεννιούνται, μπαμπά. Φράπα. Μα ναι, είναι λίγο απέσια. Μιλάει. Που ήσουν σκαταμίκια. Εγώ Και νομίζω έκανες- ότι η Ντάλια έχει κι άλλο. Να τον βάλει πού ρε το Αλλά τέταρτο. μπορεί και να μην έχει. Άμα βγήκε τώρα αυτό έτσι. Ντάλια, για σηκώσου τη μούρη σου να δούμε. Βαφή για τα μαλλιά. Μπαμπά. Μα αυτό το έχει πετάξει στην άκρη. Ψάχνει. Το πετάει. Η μαμά όπως κι όπου. Αυτά τα υγρά είναι πράσινα. Όχι μαμά. Βασικά, Έχω αρχίσει και ιδιάζω. Τι μου. Θα από πίσω και λέω. σαν τη διαφήμιση με τη σκόνη. Μα δώσε και σε αυτό λίγη σημασία, Ντάλια. Κάνει καθαριότητα τώρα. Αδιαστικότητα κάνει τώρα. Φαντάσου τι έχει. Τι ένζημα, γιατί αυτά έχει μέσα το στόμα της για να κάνει η καθαριότητα του είδους. Να, Και λες τι να τη βερδίκα που περπάτη. Μπράβο, Ντάλια, μπράβο. Λεβέντικα. Κοίτα το καθαρίζει. ναι, πολύ το καθαρίζει. Ψάχνει βρε. Και αυτός είναι άντρας. It's a boy. Yeah, it's a boy. Δύο αγόρια και ένα κορίτσι. Τυχεροί είμαστε. Οι Ακριβώς. περισσότεροι αγόρια θέλουν. Θα τα κρατήσουμε. Ναι. Ναι, διάβολο. Τι εννοείς. Να τα κρατήσουμε, να τα κάνουμε φάρμα. Φάρμα. Εκτροφείο. Θα κρατήσουμε τα δύο. Αδέρφια μπορούν να ζευγαρώσουν μεταξύ τους. Εδώ πέρα μπορεί να ζευγαρώσει παιδί με μάνα. Δεν μπορεί. Τώρα που Μπορεί. πήραμε το Σκάσε. κολλάι. Κάθε χρόνο. Κοίτα εδώ, είναι απίστευτο. Μα δεν στα άλλα δύο. Δεν κάνουν τίποτα. Γεννήθηκε το αδερφάκι τους. Ναι, γιατί κατάλαβα, δεν ξέρω εγώ τι Ένα βυζί γεννήθηκα. λιγότερο. Ένα βυζί λιγότερο, σωστά. Είμαστε 4 δυνάμεις. Με κάθε καντάγερα. Τα Τι μαλλιά κάνει της εκεί Ντάλιας βάφτηκαν μαύρα. Τώρα, άμα μας ρωτήσουν. Τραλάλα. Κόμπισε κόκκι. Χασμουργή. Είμαστε 4 δυνάμεις. Με κάθε καντάγερα. Η Ευρώπη να μην πάθει από Κάνει και έτσι. Μαντάλια, πρέπει να έχεις φάει σήμερα. Λέτε να έχει κι άλλο. Άδειες κοιλιά. Δεν ξέρω. Και σου λέει ότι έχει τουλάχιστον άλλο ένα. Πάρ' τώρα κι αυτό. Να βεζάξει. Μα μπαμπά, πρέπει μέσος να πάει να πιει. Πάει. Άστο. Γιατί άμα το πλησιάσει θα του παίξεις καμιά με τα πόδια της στην Ντάλια. Όχι μου τώρα. Ωραία, Ντάλια. Ποντικίνη. Ρίτη. Ελεπαίρ. Βγάζει τη γλώσσα το άλλο, κοιτά, βγάζει τη γλώσσα Ναι, αυτό λέμε. να ρουφήξει. Σε πόσο καιρό ανοίγουν τα μάτια τους?
Η Ντάλια δυνάτης επιτέλους. Μα νομίζω ότι έχει κι άλλο μέσα. Σαν Εδώ, να μην- πιάσε. Πιάσε εδώ, μαμά. Δεν σου φαίνεται σαν να έχει κι άλλο. Δεν θα πας στα αγγλικά. Φροντιστήριο. Έχεις τα αγγλικά σίγουρα δεν θα πας. Τι είναι Γιώργο? Δεν το έχει ξαναδεί. Σου λέει δεν έχω Δεν βγάλει. έχεις ξαναδεί, Δεν δεν έχω έχω βγάλει βγάλει. ανθρώπο, αν κάτσε να βγάλω σκύλαν. Σωστός. Κοίτα το τι ωραίο που είναι αυτό. Δες εδώ πέρα. Το λόρ. Ουδα. Η Ντάλια θα χρειαστεί καινούριο κρεβάτι. Ναι, θέλεις να έρθεις από εδώ να το Μα βγάλεις? κουμπάς. και πολύ Με αυτά που περισσότερο? ακουμπούσες πριν το μωρό. Ή ήταν ιδέα μου. Μα γιατί Όχι, είναι τόσο ζουμερό. Εσύ ρε Φωτούλα, άμα σε δεις πως ήσουνα όλο γλίτσα. New kid on the block. Kids, actually. Φωτούλα, άμα σε δεις πως ήσουν εσύ, ήσουνα ένα πράγμα, Τώρα εκεί. μια σκατόφατσα, μαζί με γλίτσα. Και μιλάς. Και λίγα αίματα νομίζω. Και πολλά αίματα. Είχα αίματα. Μαμά. Εγώ μέχρι τώρα δεν είδα να δαγκώνει η Ντάλια να το... από το λαιμό. Το κάνουν. Το είδατε Όπως εσείς? και οι γάτες. Και οι γάτες δεν το κάνουν. Δες τα.